Και εγώ με τη σειρά μου θα προσπαθήσω έτσι σε αυτό το μικρό χρόνο που έχουμε να μοιραστώ μαζί σας κάποιες έννοιες που πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικές στην εποχή που διανύουμε και στο εγγύς μέλλον. Αναφέρομαι σε θέματα τεκμηριωμένης κυρίως πρακτικής και θέματα κατά πόσο μπορούμε ένας επιστήμονας και ένας δημοσιογράφος να μπορεί να τηρεί την επιστημονική ακεραιότητα και τη δεοντολογία την οποία θεωρητικά όλοι κατέχουμε, αλλά όπως κάθε τι ανθρώπινο πολλές φορές για διάφορους λόγους αυτή μπορεί να υπονομεύεται ή να υποβαθμίζεται έστω και παροδικά. Να ξεκινήσω λοιπόν, ελπίζω να βλέπετε την οθόνη μου. Να αναφέρω ότι δεν έχω οποιοδήποτε συγκρουσιακό συμφέρον αναφορικά με αυτά τα οποία θα πω. Συνοπτικά θα ξεκινήσω προσπαθώντας έτσι εντροχάδι να συνδέσω κάπως τα θέματα περιβάλλοντος, υγείας και με τη δημοσιογραφία. Μετά να αναδείξω την ταύτιση αρχών της επιστημονικής ακεραιότητας στην έρευνα τόσο για το τομέα της ενημέρωσης και της δημοσιογραφίας αλλά και της δημόσιας υγείας. Θα συνεχίσω αναφέροντας κάποια χαρακτηριστικά για την τεκμηριωμένη πρακτική έρευνας για τη δημόσια υγεία συγκεκριμένα, ξεκινώντας από τον πολίτη, συλλέγοντας στοιχεία από τον πολίτη, για τον πολίτη, κάνοντας την έρευνά μας και μετά διαχέοντας την πληροφορία πίσω στον πολίτη για να κλείσει ο κύκλος. Και θα είμαι ανοιχτός για σχόλια και ερωτήσεις για συζήτηση. Να ξεκινήσω έτσι με ένα γράφημα το οποίο δείχνει βασικά το top 10 της νοσηρότητας παραγόντων κινδύνου υγείας που αφορούν την Κύπρο τελευταία δεκαετία. Νομίζω είναι έτσι ένα πολύ θεαματικό, θα έλεγα, γράφημα για την Κύπρο σε ό,τι αφορά διάφορους παράγοντες κινδύνου που ως δημοσιογράφοι ή ως άτομα γενικότερα ενεργούς πολίτες της κοινωνίας γνωρίζετε ή θα έπρεπε να γνωρίζουμε, όπως το ότι το κάπνισμα, το αλκοόλ, η κακή διατροφή είναι παράγοντες, η παχυσαρκία, οι οποίοι εδώ και τα 10 χρόνια είναι σταθερά top στην κυπριακή κοινωνία. Δεν βλέπουμε να αλλάζουν πολλά πράγματα. Το μόνο, θα έλεγα, ενθαρρυντικό, αν μπορώ να το πω έτσι, είναι ότι αυτοί οι παράγοντες μπορούν να μεταβληθούν. Με την κατάλληλη ενημέρωση, με την κατάλληλη πρόθεση διαφόρων αποτελεσματικών παρεμβάσεων δημόσιας υγείας, οι οποίοι να μπορούν να μειώνουν το ρίσκο υγείας λόγω του ότι μειώνουμε, για παράδειγμα, το κάπνισμα, μειώνουμε την κακή διατροφή και ούτως καθεξής. Οπότε υπάρχει κάτι ενθαρρυντικό σε όλη αυτή την κατάσταση που αφορά το φορτίο νοσηρότητας για την κυπριακή κοινωνία και επαφίεται μετά στους αρμόδιους, σε όλους μας θα έλεγα, να βάλουν το λιθαράκι τους έτσι ώστε πληθυσμιακά, σε επίπεδο πληθυσμού κυρίως, να μπορέσουμε να δούμε τις αλλαγές τις οποίες θέλουμε, έτσι ώστε να βλέπουμε παράγοντες όπως το κάπνισμα, για παράδειγμα, στα επόμενα χρόνια να αρχίσει να μειώνεται. Άρα και ο ρόλος του δημοσιογράφου είναι πάρα πολύ σημαντικός προς αυτή την κατεύθυνση. Και βέβαια είναι κοινή πρακτική να πω όλα αυτά τα τελευταία χρόνια να συνδέουμε έναν συγκεκριμένο παράγοντα ρίσκου, π.χ. το κάπνισμα, με το καρκίνο. Το κάπνισμα όμως έχει μέσα διάφορα χημικά, θα έλεγα, τα οποία μπορεί να βρίσκονται σε διάφορα άλλα περιβαλλοντικά τμήματα. Γι' αυτό είναι και πολύ σημαντική η ολιστική αποτύπωση διαφόρων παραγόντων κινδύνου, οι οποίοι δεν βρίσκονται μόνο σε ένα περιβαλλοντικό τμήμα, αλλά μπορεί να βρίσκονται σε διάφορα. Δηλαδή, ένας ρήπος μπορεί να βρίσκεται στο νερό, αλλά ταυτόχρονα μπορεί να βρίσκεται σε τροφές, στον αέρα, στο έδαφος, σε καλλιτικά. Άρα, πώς μπορούμε να απομονώνουμε ένα συγκεκριμένο παράγοντο κινδύνου, να το συνδέουμε με ένα νόσημα, αλλά να μην λαμβάνουμε υπόψη μας ότι ο ίδιος παράγοντας κινδύνου βρίσκεται και σε άλλες συμπεριφορές ατομικές, σε άλλες, έτσι θα έλεγα, συνήθειες του κόσμου. Προσπαθούμε δηλαδή στο εργαστήριό μας να εφαρμόσουμε την έννοια του εκθεσιώματος, το οποίο προσπαθεί να αποτυπώσει ολιστικά όλους τους σχετικούς περιβαλλοντικούς παράγοντες, οι οποίοι, αν κάποιος μπορέσει πραγματικά να τους αποτυπώσει,
θα κατανοήσει και καλύτερα τη διαδικασία παθογένεσης. Ωραία. Πάμε λίγο σε κάποιες αρχές τις οποίες ήθελα να αναφέρω λόγω του ότι τις θεωρώ εξαιρετικά επίκαιρες. Μέσω της πανδημίας αναδείχθηκαν διάφορες παθογένειες που υπάρχουν γενικά στην κοινωνία μας και αφορούν την επιστημονική ακεραιότητα, κάποιες αρχές οι οποίες θα πρέπει να είναι στον καθρέφτη και θα έλεγα στην έμπροσθεν καλή εικόνα και καθημερινή εικόνα του κάθε επιστήμονα, και μιλάμε για την ειλικρίνεια, όσο θα έλεγα, πώς θα την χαρακτηρίζω, ότι θεωρείται κάτι το νου κάνευ, ότι πρέπει να είμαστε ειλικρινείς, πρέπει και πρακτικά να το επιδεικνύουμε όταν δημοσιεύουμε, όταν αναλύουμε σε όλα τα στάδια της επιστημονικής μεθόδου. Το ήθος, ο εσωτερικός χαρακτήρας, ο ψυχισμός, ο οποίος είναι πάρα πολύ σημαντικός και είναι διαφορετικός από τα θέματα της ηθικής και είναι μια πολύ βασική αρχή της επιστημονικής ακεραιότητας και μπορεί να βοηθήσει το κάθε επιστήμονα να μπορεί να κάνει ερωτήματα, να αμφισβητεί ακόμα και τα ίδια τα δικά του τα αποτελέσματα, πόσο μάλλον όταν μιλάμε για έναν δημοσιογράφο, ο οποίος οφείλει να κάνει τις σωστές ερωτήσεις, οι οποίες μπορούμε να θεωρήσουμε ότι είναι με καλή προαίρεση, για να μπορέσει να γίνει και καλύτερη ανάλυση και ερμηνεία των αποτελεσμάτων. Η διαφάνεια, το πώς παρήχθηκαν τα δεδομένα, πώς επικοινωνήθηκαν αυτά τα αποτελέσματα σε διάφορους φορείς, η όλη διαδικασία παραγωγής, επεξεργασίας, για παράδειγμα, των αποτελεσμάτων θα πρέπει να είναι διάφανα και θα πρέπει να είναι κοινώς, να μπορεί ο κάθε ένας από εμάς να έχει πρόσβαση. Το ίδιο ισχύει και για την έρευνα που κάνει ένας δημοσιογράφος. Η διαφάνεια της έρευνάς του θα πρέπει να χαρακτηρίζει την ερευνητική ακεραιότητα του επαγγελματία. Η ανεξαρτησία, η αυτονομία, κατά πόσο η έρευνα την οποία κάνουμε είναι απαλλαγμένη από διάφορους, έτσι θα έλεγα, δεσμούς μη ελευθερίας, ανελευθερίας, οποιοδήποτε συγκρουσιακό συμφέρον θα πρέπει να δηλώνεται, για παράδειγμα, και η υπευθυνότητα είναι και αυτή πάρα πολύ σημαντική, να είμαστε υπεύθυνοι για τα αποτελέσματα τα οποία παράγουμε και μεταδίδουμε και διαχέουμε, για παράδειγμα, στην κοινωνία. Επομένως, οι προηγούμενες αρχές της επιστημονικής και ερευνητικής ακεραιότητας, το integrity, το λεγόμενο στα αγγλικά, πρέπει να ακολουθείτε σαν μια καλή πρακτική σε όλα τα στάδια της έρευνας. Είτε ένας επαγγελματίας υγείας, είτε ένας δημοσιογράφος θα θέλει να κάνει. Ξεκινώντας από το σχεδιασμό ακόμη, οι συγκεκριμένες αρχές πρέπει να είναι εμποτισμένες μέσα στη διαδικασία σχεδιασμού, πάρα πολύ σημαντικό, της έρευνας που θα κάνουμε. Εκτέλεση, το ίδιο. Η αναφορά των αποτελεσμάτων, το στάδιο επίσης πολύ σημαντικό της ερμηνείας και αξιολόγησης των αποτελεσμάτων και η επικοινωνία ακόμα, η επικοινωνία του ρίσκου, η επικοινωνία των αποτελεσμάτων προς το ευρύ κοινό, προς τους βουλευτές, συναδέλφους κτλ. Ένα άλλο πολύ σημαντικό στοιχείο, το οποίο και αυτό πολλές φορές βλέπουμε να κάπως περιορίζεται η αναφορά και από συναδέλφους, από εμάς, από τους επιστήμονες επαγγελματίες υγείας, από δημοσιογράφους και ούτω καθεξής, είναι η αβεβαιότητα των αποτελεσμάτων τα οποία έχουμε εκπονήσει. Πρέπει να αμφισβητούμε, και αυτό λέμε και στους φοιτητές μας, ότι πρέπει να αμφισβητούμε τα ίδια μας τα αποτελέσματα και με την καλή προαίρεση να προσπαθούμε να κατανοήσουμε καλύτερα την αβεβαιότητα την οποία διακρίνει ένα συγκεκριμένο dataset το οποίο έχουμε παράξει. Να υπολογίσουμε και να σταθμίσουμε το μέγεθος της αβεβαιότητας, πόσο μεγάλη είναι, πόσο μικρή η αβεβαιότητα η οποία υπάρχει στα αποτελέσματά μας.
Είμαστε 99% βέβαιοι, είμαστε 95% βέβαιοι, για παράδειγμα, 50% βέβαιοι. Λέω ένα παράδειγμα τώρα που θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε για να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε την αβεβαιότητα των εν λόγω αποτελεσμάτων μιας σχέσης, την οποία, για παράδειγμα, μεταδίδουμε στο κοινό. Η οποία αβεβαιότητα είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί επηρεάζει την ερμηνεία, όπως καταλαβαίνετε, των αποτελεσμάτων και επίσης επηρεάζει εμπολής και τη μετάφραση αυτών των ερευνητικών αποτελεσμάτων σε μια παρέμβαση η οποία πιθανώς να θέλει να υιοθετήσει το Κοινοβούλιο ή το Υπουργείο Υγείας, Παιδείας κτλ. Και το οποίο θα βασιστεί στην πόσο μικρή ή μεγάλη είναι αυτή η αβεβαιότητα και στο πόσο, για παράδειγμα, τεκμηριωμένα αυτή η πρακτική έχει αναλυθεί από τους αρμόδιους φορείς. Η αβεβαιότητα σχετίζεται και με την εμπιστοσύνη που δείχνουμε ή πρέπει να δείχνουμε στα αποτελέσματα μιας έρευνας, και αυτό ισχύει και για τους δημοσιογράφους, ξεκινώντας από αυτά τα οποία μπορούμε σχετικά εύκολα να πιάσουμε με το μάτι μας, διάφορα νούμερα σε πίνακες, γραφήματα κτλ. Να βεβαιωθούμε δηλαδή ότι δεν υπάρχουν λάθη τα οποία οπτικά, διαβάζοντας μια έρευνα, διαβάζοντας κάποια αποτελέσματα, μπορούμε να εντοπίσουμε ή όχι. Να αναλύσουμε ξανά τα αποτελέσματα της ίδιας μελέτης και να βεβαιωθούμε ότι με έναν άλλον ερευνητή για την ίδια μελέτη ότι βγάζουμε τα ίδια αποτελέσματα. Φαντάζομαι και οι δημοσιογράφοι κάνουν κάτι ανάλογο με τη διασταύρωση των στοιχείων των οποίων συλλέγουν από διάφορους φορείς, μπορεί και από διάφορους ερευνητές, που είναι πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο για να μεγαλώσει η εμπιστοσύνη μας στα αποτελέσματα τα οποία δημοσιοποιούνται. Τρίτον, να βεβαιωθούμε ότι οι αλλαγές σε παραμέτρους που μπορούμε να κάνουμε, σε κάποιες παραμέτρους που σχετίζονται με το dataset της μελέτης μας, δεν επηρεάζουν το αποτέλεσμα, παραμένει η ίδια σχέση, το ίδιο αποτέλεσμα, ακόμα και αν αλλάξω μία παράμετρο σε αυτή. Όπως επίσης πολύ σημαντικό, αυτό βέβαια είναι πιο δύσκολο να γίνει σε ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, π.χ. σε live blogging, όταν θέλεις πραγματικά άμεσα και γρήγορα να εκφράσεις κάποια αποτελέσματα και κάποια σχετική εμπιστοσύνη, να διαμορφώσεις μάλλον μια εμπιστοσύνη για ένα αποτέλεσμα, μια σχέση υγείας μεταξύ παράγοντας κινδύνου και νόσου, μέσω της επικύρωσης αποτελεσμάτων, κάνοντας μια νέα μελέτη για το ίδιο όμως ερώτημα, το οποίο να δίνει πολύς το ίδιο αποτέλεσμα. Άρα η εμπιστοσύνη σε ένα αποτέλεσμα έρευνας μπορεί να επιβεβαιωθεί, να μεγαλώσει ή να μειωθεί αυτή η εμπιστοσύνη ανάλογα με αυτές τις παραμέτρους τις οποίες ανάφεραμε, αυτά τα κριτήρια καλύτερα. Και μιλώντας και για την τεκμηριωμένη πρακτική, την οποία αναλύσαμε έτσι εις βάθος στην ετήσια ημερίδα δημόσιας υγείας που διοργανώνει το Ινστιτούτο μας μαζί με τη Σχολή Επιστημών Υγείας του ΤΕΠΑΚ κάθε χρόνο, και φέτος είχαμε μια έτσι ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα, ένα συμπόσιο μέρους αυτής της ετήσιας ημερίδας δημόσιας υγείας, η οποία επικεντρώθηκε σε θέματα της τεκμηριωμένης πρακτικής. Τι είναι αυτή η τεκμηριωμένη πρακτική? Δηλαδή, όταν συντάσσουμε, αποφασίζουμε μία νέα παρέμβαση για τον πληθυσμό, η οποία βλέπουμε ή θέλουμε να μειώσουμε το ρίσκο υγείας, να μειώσουμε, για παράδειγμα, το ρίσκο μετάδοσης ενός ιού, σε τι μελέτες έχει βασιστεί αυτή η απόφαση? Για παράδειγμα, ο ΠΟΗ, το ECDC της Ευρώπης, βασίζονται πολύ σε αυτή τη τεκμηριωμένη πρακτική, δηλαδή συντάσσουν ολοκληρωμένες επιστημονικές αναφορές, οι οποίες απευθύνονται σε κράτη και στα υπουργεία τους, όπου να τους αναλύουν εμπολείς μέσω συστηματικών αναφορών πώς
η όποια παρέμβαση συστήνουν βασίζεται σε μια τεκμηριωμένη πρακτική και σε μια τεκμηριωμένη ανάλυση. Έτσι, αυτή η τεκμηριωμένη πρακτική της δημόσιας υγείας, τι χαρακτηριστικά βλέπουμε ότι θα πρέπει να έχει? Θα πρέπει να είναι βασισμένη στη σύνθεση της αβεβαιότητας που ανέφερα προηγουμένως, στην εκτίμηση κινδύνου, στις παραδοχές, στα επιστημονικά ευρήματα, αλλά αυτά συνήθως γίνονται σε ένα μικρό χρονικό διάστημα, ειδικά όταν έχεις μια πανδημία ή όταν βιάζεσαι σαν δημοσιογράφος να εκδώσεις ένα νέο. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτή η ανακοίνωση αποτελεσμάτων να γίνεται στη βάση της τεκμηριωμένης πρακτικής και λιγότερο έως καθόλου βασισμένη σε συναισθηματισμούς, σε ψυχολογικές ή ακόμα και πολιτικές πιέσεις. Η τεκμηριωμένη πρακτική οφείλει πάντα να λαμβάνει τις αξίες και προτιμήσεις όλων των κοινωνικών ομάδων και να λαμβάνει επίσης υπόψη ότι δεν έχουμε οποιαδήποτε συγκρουσιακό συμφέρον, είτε άμεσο είτε έμεσο, αλλά ούτε η τεκμηριωμένη πρακτική βασίζεται είτε σε ιδεολογικές ή ακόμα και σε πολιτικές πεποιθήσεις. Πρέπει να είναι απαλλαγμένη πλήρως. Και φαντάζομαι οι ίδιες αρχές ισχύουν και για το κομμάτι της δημοσιογραφίας. Για παράδειγμα, επέλεξα να μοιραστώ μαζί σας ένα άρθρο της Le Monde που πρόσφατα αναφέρθηκε σε μια μελέτη μας, η οποία θα έλεγα ότι μ' άρεσε ιδιαίτερα λόγω του ότι δεν ήταν ένα μονόπλευρο άρθρο το οποίο αναφέρθηκε σε κάποια καλά ωφέλη ή θετικά αποτελέσματα της μελέτης μας, αλλά επικεντρώθηκε στο να αναφέρει και τους περιορισμούς και τις αδυναμίες της μελέτης τις οποίες κάναμε, έτσι ώστε μπορέσαμε πραγματικά να διαβάσει κάποιος και να ζυγίσει, θα έλεγα, τα θετικά και τα αρνητικά της είδησης, η οποία έχει αποτυπωθεί στο εν λόγω άρθρο. Και μ' άρεσε ιδιαίτερα γιατί, να οφείλω εδώ να ανοίξω μια παρένθεση και να αναφερθώ ότι πολλά από τα άρθρα που διαβάζουμε στις μέρες μας είναι, θα έλεγα, αρκετά μονόπλευρα και λιγότερο πολύπλευρα. Κλείνοντας, απλώς να αναφέρω ότι έχουμε μία μελέτη στην οποία ακόμα προσκαλούμε θελοντές. Προσπαθούμε να μελετήσουμε πώς επηρεάζεται ο ανθρώπινος οργανισμός από τη συστηματική χρήση πλαστικών συσκευασιών τροφίμων και πώς μπορεί ο καθένας από εμάς να μειώσει το χημικό φορτίο σε πλαστικές χημικές ουσίες που βρίσκονται σε τέτοια πλαστικά δοχεία που όλοι από εμάς χρησιμοποιούμε για να βάλουμε τις τροφές που καταναλώνουμε. Και μπορείτε ακόμα να δηλώσετε συμμετοχή για μετά το Πάσχα. Μπορείτε από τώρα βέβαια, επειδή πλησιάζει και το Πάσχα, έτσι ώστε να μην υπάρχει κάποιο θέμα με τις διακοπές σας. Και κλείνω ευχαριστώντας την ερευνητική μου ομάδα και επίσης να δηλώσω ότι έχουμε ανοίξει και προκηρύξεις για το Μάστερ στη Δημόσια Υγεία, το οποίο τρέχει το Ινστιτούτο μας. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Είμαι διαθέσιμος για τυχόν ερωτήσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Δόκτωρ Μακρύ. Μπορούμε να ανοίξουμε τώρα να δώσουμε το λόγο και στα άτομα που είναι μαζί μας. Αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις, μπορείτε να ανοίξετε το μικρόφωνο ή μπορείτε να γράψετε στο chat, αν έχετε κάποια συγκεκριμένη ερώτηση. Έχω μια εγώ, αν μου επιτρέπεις. Με ενδιαφέρει λίγο που παρουσίασες το άρθρο στη Le Monde. Είχαν επικοινωνήσει μαζί σας οι δημοσιογράφοι? Ναι. Και οπότε, δηλαδή, αν μπορείτε να μας πείτε λίγο περισσότερο για τη διαδικασία, δηλαδή είχαν διευκρινιστικές ερωτήσεις, πώς ακριβώς κατάφεραν να πετύχουν αυτή την πολύπλευρη παρουσίαση, ας πούμε, του θέματος? Ναι. Βασικά επικοινώνησε μαζί μου ο Γάλλος, ο δημοσιογράφος, ο οποίος μ' άρεσε που ανέφερε ότι έχει μιλήσει και με άλλους ερευνητές
και οι άλλοι ερευνητές είπαν ότι η μελέτη μας έχει 1, 2, 3 προβλήματα και θα ήθελε να ακούσει και τη δικιά μου την άποψη για να μπορέσει να συγκεράσει όλες τις απόψεις στο άρθρο. Αυτό μου άρεσε ιδιαίτερα, γιατί είναι γνωστό ότι σε μια επιστημονική μελέτη, που όταν γράφουμε σε ένα άρθρο επιστημονικό, συνήθως παραθέτουμε και τις αδυναμίες και τους περιορισμούς, γιατί δεν μπορεί ένα άρθρο από μόνο του, μια μελέτη από μόνη της, να λύσει ένα πρόβλημα υγείας. Παίρνει χρόνια. Κάτι το οποίο εν μέσω πανδημίας είδαμε ότι δεν ισχύει. Το παρουσιάζουν κάποιοι τουλάχιστον, ότι είναι ακράδαντα τα αποτελέσματα και η επιστήμη είναι μόνο μία και δεν υπάρχει αντίθετη άποψη, και ότι γράφω ένα άρθρο και παρουσιάζω μόνο τη μια πλευρά, ενώ υπάρχει και μια άλλη πλευρά που θα πρέπει να παρατεθεί και μετά ο αναγνώστης να αποφασίσει από μόνος του, να μπορέσει δηλαδή να ζυγίσει τα... Και με άρεσε ιδιαίτερα αυτή η προσέγγιση, γιατί ήταν πολύ ειλικρινής μαζί μου και μου είπε ότι υπάρχει αυτό το πρόβλημα και θέλουμε να βάλουμε και την άλλη πλευρά στο τραπέζι, οπότε παρέθεσα και εγώ τις απόψεις μου, τις οποίες μετά τις συγκέρασε, νομίζω. Ωραία, ευχαριστώ. Πολύ ενδιαφέρον. Πολύ καλή προσέγγιση, βασικά. Πολύ καλή προσέγγιση. Δεν ξέρω αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις. Μπορείτε να τις κάνετε τώρα. Μπορείτε να ανοίξετε το μικρόφωνο ή να προσθέσετε την ερώτησή σας στο chat. Απλώς είναι θέματα αυτά τα οποία τονίζουμε συνέχεια και εμείς τους φοιτητές μας. Γιατί είναι κάποιες αρχές τις οποίες, αν δεν τις έχεις συνέχεια στο πίσω μέρος του μυαλού σου, πολύ εύκολα να τις παρακάμψεις αφελά σου, όχι εσκεμμένα. Και βλέπουμε και εμείς ότι ειδικά σε θέματα δημόσιας υγείας, τόσο ευαίσθητα, όπου εκεί δεν πρέπει να υπάρχει κάποιο συγκρουσιακό συμφέρον. Δεν μπορώ εγώ να παίρνω χρήματα, παράδειγμα, από το Υπουργείο Υγείας και να μιλάω για θέματα δημόσιας υγείας, τα οποία να σχετίζονται και με πρακτικές ή με πολιτικές που περνάει το Υπουργείο Υγείας. Λέω ένα τυχαίο παράδειγμα τώρα, το οποίο μπορεί να μην έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα. Απλώς θέλω να δηλώσω λίγο ότι θέματα συμφερόντων, παλιά για παράδειγμα, υπήρχαν γιατροί που βγαίνανε και διαφημίζαν το κάπνισμα τη δεκαετία του 50 και λέγανε, έχουμε αυτά τα δημοσιεύματα, ότι το κάπνισμα βελτιώνει το αναπνευστικό σύστημα, ότι καθαρίζει τους πνεύμονες. Τα λέγανε αυτά γιατροί. Κάποιοι γιατροί. Εντάξει, απλώς θέλω να πω ότι πρέπει να είμαστε προσεκτικοί σαν άνθρωποι νοήμονες, άνθρωποι οι οποίοι προσπαθούμε να συνθέσουμε γνώσεις και να συνθέσουμε την αβεβαιότητα. Πρέπει να το καλλιεργήσουμε αυτό και στους φοιτητές μας και στην κοινωνία. Αλλιώς οδεύουμε σε δύσκολα μονοπάτια, τα οποία νομίζω δεν μας πάνε μπροστά, μας πάνε αντιθέτως πίσω, κατά την ταπεινή μου άποψη.